είναι εκεί. Λιγοστεύουν στη ζωή όλα. Στην ψυχή μου, στον πάλο μου φαίνεται. Είναι εκεί. Λιγοστεύουν στο θάνατο όλα. Είναι εκεί αδερφέ μου, αγέννητα. Τι κάνεις ρε, όλα σε θέλουν κοντά τους και εσύ τρως απ' το περίσσεμά τους. Κυνηγάς στο σκοτάδι σε απάτητες στοές και σε αδύναμες φωτιές τράβας και στιγμές. Πήρες ξοπίσω τη σιωπή στη λιτανία και πας. Δειλιάζεις να ζεις και να αγαπάς. Λιγοστεύεις τα πανέμορφα και τα μεγάλα. Κάνεις κουμάντο και διατάζεις με λάθος σινιάλα. Στραβαρμενίζεις σε στραβό γυαλό. Ρίχνεις αγκυρακή, μα έχεις φουρτούνα στο μυαλό. Ακολούθας αερικό, κυνηγημένο, φοβισμένο. Ακούς τη μοίρα σου που σε έχει μόσχο αναφρεμένο. Αυτή που σε βυζένει ακόμα και σ' αλλάζει τις πάνες και σε κρατάει. Στις φιχτές της δαγκάνες σε δίνει ήλιο και σε βάζει σε καινούρια τροχιά. Σε χτενίζει και σε πλένει με φαρμάκια ποχιά. Σε λιγοστεύει μέσα σ' όλα τα λίγα. Πέτας παντού, τα αγγίζεις όλα όπως κάνει μια μύγα. Μα το δικό σου φοβάται δεν στο δείχνει. Μόνο όσοι ξέρουν περπατάνε σε κρυμμένα ίχνη. Μα λιγοστεύουν κι αυτοί. Εκεί η ζωή δεν ανασένει, αλλά γεννάει και ό,τι γερνάει το πεθαίνει. Γι' αυτό σαν φεύγουν μου λείπουν πιο λίγο. Κι αν λιγόστεψα σειρά μου να φύγω. Θα θέλα να είχα κουράγιο να δω αυτούς που γεννιούνται. Να κλαψω δίπλα σε αυτούς που ξεχνιούνται. Να πάω στα μέρη αυτά που δεν πήγα. Εκτός κι αν μέσα μου όλα είναι πιο λίγα. Λιγοστεύουν στη ζωή όλα. Πουλάει τα πάντα για το αύριο το τώρα. Λιγοστεύουν στο όνειρο όλα. Και στην ψυχή μας το πάλο φαίνεται. Λιγοστεύουν στην αγάπη όλα. Γίναμε φυτά σαν κοφόρα. Λιγοστεύουν στο θάνατο όλα. Μην εκεί αδερφέ μου αγέννητε. Εδώ ζει το λιγόψυχο. Δεν μυρίζει τώρα πια ούτε τα απόβροχο. Τα νιάτα ξεπουλάνε τη φρεσκάδα στη βαγμένα. Γεννιούνται με κακοχρεωμένα, ακούμε εμένα. Νιώθω ένα όμορφο ρίγος. Σε ένα άσχημο κουφάριζω και δείχνω λίγος. Δεν είμαι το άτρωτο ούτε έξυπνος, περνιέμαι. Μα έχω κάτι περίσσιο να καφιέμαι. Κι ας μοιάζει στάλα σε πελώρια γυάλα. Και πλάτης καλώς ατέλειωτη σκάλα. Απλά όλα τ' άλλα χάσαν το νόημα, την ομορφιά τους. Χαίρομαι χρόνε που δεν με έστησες κοντά τους. Απλά η σκιά τους που και που με τη λίγη. Τίποτα μεγάλο δεν με πνίγει. Χρόνια τώρα ψυχή και γλώσσα κονίζω. Και το λίγο μοναχός μου το ρίζω. Λιγοστεύουν στη ζωή όλα. Πουλάει τα πάντα για το αύριο το τώρα. Λιγοστεύουν στο όνειρο όλα. Και στην ψυχή μας το πάλο φαίνεται. Λιγοστεύουν στην αγάπη όλα. Γίναμε φυτά σαν κοφόρα. Λιγοστεύουν στο θάνατο όλα. Μην εκεί αδερφέ μου αγέννητε. Είναι εκεί. Λιγοστεύουν στη ζωή όλα. Είναι εκεί. Στην ψυχή μου, στον πάλο μου φαίνεται. Είναι εκεί. Λιγοστεύουν στο θάνατο όλα. Είναι εκεί. Είναι εκεί αδερφέ μου, αγέννητα. Εσύ να πούμε γιατί άργουν έτσι. Στο διάλογο είναι ρε μαλάκα. Με ρωτάς εσύ συνοήτης στο τηλέφωνο. Μισή ώρα περιμένουμε εδώ πέρα. Δεν θα την κάνουν λαμόγια και αφήνουν κανένα μπάτσο ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Ο Κάκας είναι εντάξει τύπος. Εντάξει, εγώ έχω στην εβούτρου, τέλος πάντων. Καλά, θα δούμε τώρα που θα. Εγώ 5 λεπτά να περιμένω, δηλαδή θα πάω να φύγω. Άμα είναι αυτό. Μαλάκα πόσο τους είπες να κόψουνε? Ένα 50 ρε μαλάκα, καλά είναι. Ναι ρε εντάξει, καλά είναι. Μια χαρά είναι, φτάνει. Εσύ αυτή είναι. Διάλαστα. Είναι και νύχτα και έτσι εδώ. Καλώς μαλάκα, αργήσατε. Καλά. Εδώ ρε μαλάκα. Έφερες το πράγμα. Τι πιστεύεις σε παρακολουθήσει κανένας, Όχι ρε μαλάκα. Εμένα. Δεν γουστάρω φασάδιες.
Ορίστε. Αυτό που λέγαμε είναι. Ναι, αυτό συμφώνησες. Εντάξει, φτάνει. Δώστε τα λεπτά. Δώστε ένα μέτρησο να θες. 50, ωραίος. Και πού είσαι, ούτε σε ούτε με έδες. Ναι ρε φίλε, εννοείται. Και όποτε γουστάρεις εδώ είμαι εγώ, έτσι. Ναι, το τηλέφωνο το έχεις, εντάξει. Ωραία, Μπορούμε να κάνουμε ωραία. σου κανένα λαβρή εδώ. Ό,τι γουστάρεις. Αρκεί να κάνουμε το πράγμα και να μου παίξεις μια τάπα, έτσι. Μαλάκι, τι είναι αυτό. Ποιο. Ω, μαλάκα, μπάτσι. Μπάτσι. Άκουσε κάτι πράγματα ρε, ακούστε κάποια πράγματα ρε μαλάκα εδώ πέρα τι γίνεται ρε γαμώ την πουτάνα τους, μας έχουν γαμίσει ρε μαλάκα γάρευα, μας έχουν γαμίσει. Δεν φτάνει που δεν έχουμε δουλειά να βρούμε, μας έχουν και οι γονείς μας να παίξω ρε γαμώ την πουτάνα μου γαμώ. Άκου κάτι πράγματα να τις άσεις στο διάλογο γρόθι να πούμε. Δίκιο έχεις ρε μαλάκα λαγέ. Και εγώ μην νομίζεις, έτσι να παίξω συνέχεια. Ο γονείς μου δεν μου δίνει κανείς φράγκο. Ο πατέρας μου έχει πεθάνει, όπως τα ξέρετε. Και πώς θα βάλεις πέρα ρε φίλε. Κάμισε τα, από ένα φιλαράκι. Μου δίνει και από κανένα τσιγάρο να δίνει προς τα έξω, να βάλω κανένα φράγκο. Στον μπιλιάρδο. Κλασικά, τα ξέρετε. Κάμισε τα. Η ζωή τώρα πλέον είναι παλούκι. Και ειδικά με την οικονομική κρίση, καταλαβαίνετε. Τα έχουμε γαμίσει τα πράγματα ρε, τα έχουμε γαμίσει. Δηλαδή δουλειά τίποτα ρε. Δουλειά, Τίποτα. Τίποτα. Ποιος είναι! Για τέτοια. Ποιος θα είναι, Έλα μέσα να σου πω ένα μισόνε ρε. τι έγινε ρε. Τι έγινε ρε παιδιά. Τι έγινε, γιατί μένεις έτσι μέσα. Γάμισέ τα μαλάκα, γάμισέ τα. Τι έγινε ρε μαλάκα. Πήγαμε να κάνουμε ένα ταλαβέρι και μας κυνηγούσαν να πούμε γάμα. Άστο δράμα. Δηλαδή. Ναι, γάμισέ τα μαλάκα. Πήγαμε να πούμε να δώσουμε δύο τσιγάρα να βγάλουμε ροκάματα και μπούτσες να πούμε. Μας κυνηγούσαν να μας πέραν πίσω ασφαλίτικο. Και τι έγινε ρε μαλάκα, σας πιάσανε. Τι να μας πιάσανε ρε μαλάκα, άμα μας πιάνε θα μας τρώσει στενή να μας φαίνεται τσιγάρα ρε μαλάκα. Να πάει ο μαλάκα βρω. Αφού είστε λίτροι μα, τι είναι να μας πιάσουν. Τι είναι. Να πούμε διδεύσαμε να πούμε πάλι αυτό, να μας πάρουν μέσα, γιατί να πούμε για ένα τάλιρο. Για να τα ρε μαλάκα πήρες και Μαλάκα σου στο δεν διάταλα είναι μαλάκα, γιατί να γάμισέ τα. Εντάξει, τι να κάνεις. Πού να οικοδομή δεν έχει, πουθενά δεν έχει. Ψάχνουμε δουλειά κάθε μέρα, είστε κι εσείς να πούμε. Τι. να τα Φέρω γάματο, πάω πίσω με κάτι σιγά τουλάχιστον. Εγώ να δουλέψω μαλάκα με πόσο καιρό να μην έχω φράγκο στην τσέπη μου, μου λες εσύ τώρα. Μαλάκα, είναι φράγκο να πάρουμε τσιγάρα ρε μαλάκα. Να, μισό πακέτο. Εγώ μην νομίζεις, εγώ μην τα ίδια, κανείς δεν μου δίνει λεφτά. Τι έγινε ρε παιδες, καμιά δουλειά, τίποτα. Τι είναι αυτό ρε, τρώγεται. Ένα μαλάκα που ρε. Πάω να δω στα χέρια μου πολύ καιρό λεφτά. Και τι στο διάλογο. Ευτυχώς είναι και ο Κάκας και σπρώχνουν κανένα τσιγάρο. Ρε μαλάκα λαγέ, είσαι στο σώμα και δεν με στρίβες. Δεν έκανα, πρέπει να το κοπέλια ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα, έλα ρε μαλάκα. Μας κάνουμε Γιο! Πρέπει να φιλαράκια στρέψω και ένα μονοφυλάκι να το πιούμε τώρα μαζί. Μονόφυλο αυτό έχει μείνει μόνο. Καλό είναι. Ρε φίλο, σε ρωτήσω κάτι. Αυτό που τα λαβερίζεις, έχει τίποτα. Έχει ρε φίλε, αλλά δεν είναι για μας. Δεν είναι χοντρή δουλειά. Τι είναι για μας, πες. Τι είναι ρε. Είναι χοντρή δουλειά, μάκης, δεν πληρωνόμαστε με τέτοια πράγματα. Έχει πολύ μεγάλο ρίσκο η δουλειά. Έχει μεγάλο γαμίστη να πούμε. Παίζει με μπάτσου, με όπλα, με όλα μέσα. Δεν είναι για μας. Δηλαδή πόσα. 10.000 ο καθένας. Μα το ζόρισα τρε Αμπαού. Μα το ζόρισα. Έχεις εσύ λεφτά ρε. Δεν έχω ρε φίλε λεφτά, αλλά αυτό το πράγμα είναι πολύ επικίνδυνο. Θα σε κάνω στα 10.000 εγώ θα το κάνω. Δεν πειράζει Τι ρε, δουλειά. κι εγώ Οριστάω κι εγώ. τρελός ρε. Τι δουλειά. Εγώ είμαι μέσα. Φίλε, είναι πολλά ναρκωτικά, πολύ πράγμα. Εντάξει, όλα γίνονται σαν τα λαβέρι μια νύχτα. Δεν είναι μία και έξω, αλλά σε αυτή τη μία και έξω υπάρχουν πολλοί κίνδυνοι. Εμείς μπορούμε να το γνωρίσουμε αυτό ναι. Όχι, είναι μεγάλο κεφάλαιο. Ωραία, μίλησε. Εγώ έχω διασύνδεσεις με αυτό. Θα το κάνω. Έλα πήγαινε μας. Δεν πειράζει, θα πάμε. Ρε μέσα ρε, εγώ πάω ρε. Λαγός, Μάγκες, είναι πολλά τα λεφτά, φίλε. εγώ δεν είμαι μέσα. Έλα ρε μαλάκα. Τι δεν έχεις, Μαλάκα, έλα ρε κότε, έλα ρε. Να Έχουμε στεγνώσει. Όλοι να πούμε γουστάρουν, να κάντε το κάνουμε και όλοι. Σκέψου, ρε, ό,τι βρέξει σκέψου να μετά κάνουμε. σε έχει τσιγάρο. Εντάξει. Τώρα 10.000 στην τσέπη και τι θα κάνεις.
Πάντως σκέψου καλά. Εγώ μαλάκα σκέφτεστε με τα κεφάλι προς τα κάτω να μου πάτε καλά. Μαλάκα κακά ξέρεις πολύ καλά ότι την πληρώνουμε οι μικροί και τα κεφάλια δεν να παίξω πάντα. Κάθε πότε παίρνεις 10.000 ρε φίλε, για να ξέρω κι εγώ να πάω να κάνω μια δουλειά. Πότε παίρνεις 10.000 ρε μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα, αλλά σου λέει ρε μαλάκα. Είναι σωστά κολαριστά ρε φίλε. Πάμε ρε μαλάκα. Έλα, συνήθως μαλάκα. Για πες ρε μαλάκα λεφτά. Ναι, για ευκαιρία ρε μαλάκα. Δεν θα να πούμε όλοι στο κόλπο ρε μαλάκα. Εντάξει, ό,τι βρέξεις κατεβάσει, ό,τι πάρουν, ό,τι γίνει να πούμε. Εντάξει. Μην είσαι μαλάκα. Πήγαινε μας. Να το κανονίσω. Deal. Ναι. Εγώ είμαι μέσα. παιδιά. Εγώ είμαι μέσα. Μέσα όλοι. Λαγέ. Έλα, μην το σκέφτεσαι ρε. Έλα. Ωραία. Έκατσε. Αγίε, δεν σε βλέπω καλά, τι έγινε. Στην τρίτη σε προβληματίζει. Φίλε φοβάμαι. Τι ρε φίλε. Φίλε φοβάμαι πέφτουν απευθεία στα βαριά. Πέφτουν απευθεία στα βαριά, μάγκες, ξεκουτουλάτε λίγο. Ακούστε να δείτε, πάμε και σπρώχνουμε ένα τσιγάρο απλό και μας παίρνουν μπάτσα από πίσω για 50 ευρώ που σε πήραν εσένα πριν. Μας παίρνουν από πίσω που να πάμε για ένα πιό ταλαβέρι, ξέρεις πάνε να πει 10.000 ευρώ εκαστός. Ξέρεις πάνε να πει, πλάκα μου κάνετε τώρα ρε μαλάκες. Σκεφτείτε το κεφάλι που θα πάνω ρε μάγκες. Εντάξει. Έλα να σου Είναι πω. μεγάλη ευκαιρία να πλουτίσουμε. Ρε φίλε 10.000 δεν σου έρχονται κάθε μέρα ρε μαλάκα. Δηλαδή σκέψου το. Το ξέρω ότι ούτε ένας άνθρωπος που δουλεύει με 700 ευρώ βασικό μισθό δεν παίρνει το χρόνο 700 ευρώ, 10.000 ευρώ. Να τα πάρει τώρα. Να πλάκα μου κάνετε. Έτσι μου πήρε φίλε. Εγώ δεν εμπιστεύομαι ρε φίλε. Γιατί ό,τι μου λέει μου τα λέει να πούμε τρέτα και έτσι. Και τόσο καιρό που σαν δεν μου έχει παίξει να πούμε. Ρε μεγάλο το έχεις μέσα αυτού του ανθρώπου. Ναι ρε, πολλά σου λέω αφού εντάξει. Το ξέρω το παιδί και μου είπε στέκει. Απλά μου λέει βρες παιδιά. Τι να σας πω τώρα, εγώ δεν... Λαγέ, έλα να σου πω, εντάξει. Εγώ να σου πω δύο πράγματα. Δεν κάνεις λεφτά. Έλα ρε φίλε, πάντα να πούμε, γιατί κάτσε παραπονιέσαι ρε. Παιδιά, εγώ είμαι μέσα, δεν ξέρω για το τέτοιο, εγώ είμαι μέσα. Εγώ και στη φυλακή να πάω πολύ ατρό τσάμπα μέσα. Να το. Βλέπεις ρε μαλάκα. Θες να ακούσεις το σχέδιο πρώτα. Δεν υπάρχει Στα αρχίδια μου, στα αρχίδια μου. Λέγε το σχέδιο. Λέγε το σχέδιο. Λοιπόν, άκου τι γίνεται. Ελάτε, ακούστε. Λοιπόν, εσύ Σταύρο.